σήμερα. Η ιδιότητά μου τα τελευταία 12 χρόνια, 12,5 για την ακρίβεια, είναι η ιδιότητα της μητέρας. Το έχω ξαναπεί. Νομίζω ότι είναι ό,τι πιο πετυχημένο έχω κάνει και σπουδαίο στη ζωή μου και είμαι πολύ περήφανη που είμαι 24ωρη μαμά. Με τον Μπάμπη μεγάλη καψούρα, γιατί μετά τον Μπάμπη τα παράτησες όλα. Όχι, δεν παράτησα τίποτα, με παράτησα. Με τον Μπάμπη είμαστε από το 98 μαζί. Φαντάζομαι βρήκες τον άνθρωπό σου και άφησες όλα τα υπόλοιπα λίγο. Δεν άφησα τίποτα. Θα ήταν τραγική δικαιολογία να πω ότι ήταν επιλογή μου να είμαι για πάρα πολλά χρόνια εκτός. Όχι, δεν ήταν επιλογή μου. Λίγοι ήταν οι άνθρωποι που με έχουν στηρίξει, όχι μόνο ηθικά, ακόμα και με προτάσεις επαγγελματικές σε μια περίοδο που δεν είχα πουθενά. Η μία ήταν τότε η Ελεονόρα με Let's Star, που με πήρε και μου λέει: Ντεσάρα, έλα εδώ και κάνω ό,τι θες. Η άλλη που μου το έχει προτείνει άπειρες φορές είναι η Ανίτα Πάνια, η οποία. Και τώρα, αν μιλήσουμε στο τηλέφωνο, πάλι θα μου πει Ντεσάρα, εγώ είμαι εδώ για ό,τι θες. Και βεβαίως η Τατιάνα, η οποία το έχει αποδείξει εμπράκτως άπειρες φορές, όταν μπορεί, με στηρίζει. Δεν το συζητάμε. Ισχύει ότι όταν σε είχε δει στην τηλεόραση, είχε πει στη μαμά του ναι, ότι ισχύει. Εγώ αυτήν θα την παντρευτώ. Ναι, ισχύει. Μιλάμε για τέτοια περίπτωση βλάβης, ας πούμε. Του είχα πει ότι έπρεπε να το κοιτάξει από νωρίς. Ο Μπάμπης έχει ρίξει πάρα πολύ κυνηγητό για πάρτι μου. Την πρόταση πώς την είχε κάνει ο Μπάμπης? Σε ένα ελικόπτερο μου την είχε κάνει. Μου είχε πει ότι έρχονται κάτι φίλοι από το στρατό και θα πάμε να τους βρούμε. Μπήκαμε στο ελικόπτερο και μου λέει λοιπόν απειβδισμένος ή λες το ναι, σε πετάω από εδώ που είμαστε. Και είπα το ναι. Θεωρώ ότι αν θα μπορούσα να αλλάξω κάτι είναι ίσως να γυρίσω το χρόνο πίσω και να διαπραγματευτώ αλλιώς το μάρι μου πάνω στη δουλειά. Νομίζω ότι εγώ δεν είχα τελειώσει τον κύκλο μου σε αυτή τη δουλειά και δεν μιλάω μόνο για την τηλεόραση απαραίτητα. Και πίσω από τις κάμερες, γιατί η δουλειά μου δεν είναι να παρουσιάζω μόνο. Ήταν μια εποχή περίεργη, κόβανε μπάτζετ. Εγώ κοίταξα να δεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν δέχτηκα να απολύσω δύο συγκεκριμένους ανθρώπους από την εκπομπή. Αυτό ήταν ο λόγος επί της ουσίας που έκλεισα κάποιες πόρτες. Δεν ήθελα να στερήσω το μισθό ανθρώπων που συνεργάζονταν μαζί μου και που περίμεναν αυτό το μηνιάτικο για να ζήσουν. Την πρώτη φορά είχα πει κόψτε από μένα. Δεν θέλω να μάθει κανείς ότι κινδυνεύει η θέση του. Μετά ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα, οπότε είπα ή όλοι μαζί μέσα ή όλοι μαζί έξω. Όταν ήμουν μικρή, ήθελα να κόψω τη μύτη μου. Θεωρούσα και θεωρώ ότι έχω μυτόγκα. Από την άλλη, όμως, είναι η προσωπικότητά μου. Δεν θα ήθελα να γίνω μία Μπάρμπι που να είναι ίδια με τις άλλες. Θα μπορούσα να είχα γίνει η Ξανθιά Πλατινέ όταν μου ζητήθηκε. Μετά ήθελα να βάλω στήθος. Φοβήθηκα, δεν το έκανα. Σκέφτηκα κιόλας ότι πώς θα κοιμάσαι μπρούμητα.